Hello, πώς είστε? Καλώς ορίσατε και πάλι στο Πρινσιάνα Pod. Είμαστε αυτή τη στιγμή στο επεισόδιο 4. Επιτέλους, ξέρω με περιμένατε πάρα πολύ καιρό για αυτό το επεισόδιο. Έτρεχα από εδώ, έτρεχα από εκεί, γινόταν λίγο χαμός, σας πετύχαινα στις πλατφόρμες, μπήκαμε στο TikTok, κάναμε κάτι συνεργασίες, οπότε λίγο χάθηκα και λέω ωραία. Επιστροφή με ένα έτσι λίγο κοινωνικό ζήτημα που απασχολεί πολύ την κοινωνία, θα έλεγε κανείς, αλλά και χαρούμενο topic, έτσι λίγο να μην μπούμε στα βαθιά κατευθείαν, να είμαστε λίγο πιο light σε αυτό το επεισοδιάκι. Λοιπόν, η πιο κλασική ερώτηση που μου κάνετε σε όλα τα social, σε ό,τι κάνω στη ζωή μου, με ακολουθεί αυτή η ερώτηση, αλλά αυτή η ερώτηση ακολουθεί τα μυαλά των αντρών πάντα, οπότε γιατί να μην την απαντήσω δημόσια. Λοιπόν, η απάντηση στο μέγεθος μετράει, παιδιά, πόσες φορές τη μέρα θα απαντήσω σε αυτή την ερώτηση και πόσες φορές έχω πει δεν μετράει, ξέρω εγώ, δεν πειράζει, άλλα πράγματα μετράνε. Δεν σας αρκεί αυτή η απάντηση. Όχι, δεν σας φτάνει. Το δεν μετράει δεν σας φτάνει, ρε φίλε. Δεν είναι αρκετό. Το έχω καταλάβει. Δεν είναι αρκετό. Οπότε θα μπούμε deep dive μέσα σε αυτό το σοβαρό κοινωνικό ζήτημα και θα σας απαντήσω με απόλυτη ειλικρίνεια και τι παίζεται πίσω από τις κάμερες, όχι πίσω από τις συζητήσεις των κοριτσιών, αν μετράει ή όχι. Λοιπόν, σπέρουμε τα πράγματα με την αρχή, από την αρχή. Κοίτα, όταν είναι μεγάλο συζητιέται, εντάξει, θα συζητηθεί, ή όταν είναι πάρα πολύ μικρό πάλι θα συζητηθεί, εντάξει, θα μπούμε στο group chat, θα πούμε έγινε αυτό, ήταν πολύ μεγάλο, πολύ μικρό. Στα άκρα το συζητάμε. Όταν όμως είναι κάπου στη μέση τα πράγματα, που για τους περισσότερους ανθρώπους η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Δεν είναι ούτε το ακραίο από τη μία, ούτε το άκρο από την άλλη. Είναι κάτι στα ενδιάμεσα. Παιδιά, δεν το συζητάμε, δεν μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει. 16, 17, 15. Δεν έχει σημασία. Είναι πολύ μικρή απόσταση από το ένα στο άλλο. Δηλαδή, αν είσαι πάνω από 15... όλα είναι καλά. Εντάξει, δεν έχεις θέμα. Στορκίζομαι. Δεν έχεις πρόβλημα. Κανείς δεν βγήκε με μεζούρα και είπε είναι 15,5, 16,5, δεν είναι 18. Κανείς, ποτέ. Τώρα, αν πάμε κάτω του 15, κατεβαίνουμε πολύ. Εντάξει, εκεί πάμε προς μικραίνει το πράγμα. Αλλά το θέμα εδώ είναι ότι μπορείς να πας και πιο πάνω. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα έχεις καλύτερη ποιότητα επικοινωνίας. Δεν σημαίνει ότι γίνεται καλύτερη η φάση απαραίτητα. Το ότι κάτι είναι εντυπωσιακό και μεγάλο δεν σημαίνει ότι θα περάσει καλά. Μπορεί ο άλλος να μην έχει καμία διάθεση να κάνει κάτι άλλο, να έρθει μόνο με αυτό. Το οποίο εκεί μπαίνει το κοινωνικό ζήτημα που θέλω να πω εγώ, η απάντηση στην ερώτηση: το μέγεθος μετράει. Φίλε, το μεγαλύτερο μέγεθος που μετράει εκεί έξω είναι εδώ, φίλε μου. Αν εδώ είναι ακατοίκητο και δεν ακούγονται μόνο φωνές, ακούω φωνές, τότε δεν έχει καμία σημασία. Δεν έχει σημασία. Παίρνω κάτι μηνύματα και στο Tinder, είμαι τεράστιος, θέλω να σε τέτοιο. Ρε μπρο, ρε φίλε, δεν έχεις μυαλό, ρε φίλε, τι να σε κάνω που είσαι τεράστιος. Μυαλό δεν σου δώσε ο Θεός. Καλλιεργήστε το μυαλό σας, ρε παιδιά. Το μεγαλύτερο μέγεθος που μετράει για όλες τις γυναίκες, δεν μπορώ να σκεφτώ μια γυναίκα που θέλει κάποιον ο οποίος να είναι ανεγκέφαλος τελείως, δεν ξέρω καμία τέτοια. Είναι εδώ, παιδιά. Καλλιεργήστε το εδώ να μπορείτε να επικοινωνήσετε, να μπορείτε να φλερτάρετε, να μπορείτε να γουστάρετε, να περνάμε όλοι ωραία. Και αφήστε τη μεζούρα τώρα έτσι. Είμαι 17,8, 19,9. Όχι, καλλιεργήστε εδώ, να μπορείτε να φλερτάρετε, να μπορούμε να περάσουμε όμορφα, να υπάρχει ποιότητα στην επικοινωνία. Και πιστέψτε με, αυτό θα είναι το μεγαλύτερο μέγεθος για το οποίο θα πρέπει να απασχολείτε ο αντρικός πληθυσμός, να απασχολείτε εδώ. Τι πρέπει να κάνω, ρε φίλε, για να την κερδίσω εδώ. Τι πρέπει να κάνω για να γουστάρει. Αυτό είναι το μέγεθος μετράει. Αυτό το μέγεθος μετράει. Αλλά κανείς σας δεν σκέφτεται αυτό. Σκέφτεστε συνέχεια να μου στέλνετε αυτή την ερώτηση, να σας απαντήσω. Είτε σας πω μετράει είτε δεν μετράει. Έτσι κι αλλιώς εσείς θα με ξαναρωτήσετε. Θα ξανααπορρίσετε. Θα ξαναπάρετε τη μεζούρα. Δεν ξέρω ποιος έβαλε στο μυαλό των αντρών ότι πρέπει να κρατάνε μια μεζούρα και να ξέρουν ακριβή διάσταση. Δεν έχει σημασία. Κανείς δεν έχει κάτσει να πει σε αυτούς τους ανθρώπους: σε παρακαλούμε, καλλιέργησε το μέγεθος του μυαλού σου. Σε παρακαλούμε, άνθρωπε του Θεού, της Παναγιάς, για να μην μείνουμε όλοι μόνοι. Το μεγαλύτερο μέγεθος, καλλιεργήστε το. Διαβάστε, ενημερωθείτε, μπείτε λίγο στο έτσι να δείτε τι γουστάρουν οι γυναίκες με την καλή την έννοια, όχι με την προσβλητική. Όχι, δεν θέλω να μιλήσουμε εδώ τώρα για χρήμα και για συμφέροντα και για τέτοια, θα τα πω άλλη φορά αυτά, για τις σχέσεις είναι άλλο κομμάτι. Αλλά όταν ρωτάτε τον εαυτό σας το μέγεθος μετράει,
20 γυναίκες σκέφτονται πόσο πολύ θα ήθελαν να έχουν έναν έξυπνο άντρα δίπλα τους. Έναν έξυπνο άνθρωπο, συναισθηματικά υγιή, πολύ βασικό και έξυπνο, να μπορεί να μιλήσει, να τον φέρω στην παρέα μου και να μπορεί να μιλήσει, παιδιά, να μπορεί να μιλήσει με μένα, με την οικογένειά μου, με τους φίλους μου, να μην με ντροπιάσει, να μην ντροπιαστώ εγώ που βγήκα με αυτόν τον άντρα ο οποίος δεν είχε μυαλό. Εντάξει, λοιπόν, εδώ θα αφήσω αυτό το βίντεο. Ό,τι απορία έχετε, γράψτε μου στα σχόλια. Ήθελα λίγο να είναι έτσι χαρούμενο βίντεο, να γελάσουμε λίγο με τον τίτλο, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ πιο σοβαρό το θέμα. Δεν είναι. Οι άντρες έχουν κολλήσει στο μυαλό τους η μεζούρα και οι γυναίκες προσπαθούμε να καταλάβουμε ποιος σας το έβαλε αυτό στο μυαλό, ποιος σας έκανε έτσι, ποιος σας είπε ότι εμάς μας καίει τόσο αυτό όσο δεν μας καίνε τα άλλα. Μας καίνε τα άλλα πιο πολύ, αλλά και στην ερώτηση, την αντικειμενική, αν το μέγεθος μετράει, ναι, μετράει ως ένα σημείο, ναι, οκ, θα συζητηθεί το πολύ μικρό και το πολύ μεγάλο, τα άκρα θα τα συζητήσουμε, αλλά τελικά θα καταλήξουμε ότι την καλύτερη ποιότητα μας την έδωσαν οι άντρες, οι έξυπνοι, οι δοτικοί, οι συναισθηματικά διαθέσιμοι, αυτοί που έκαναν τη ζωή μας όμορφη. Αυτά τα μεγέθη όλα κρατήστε τα, δείτε αυτό το βίντεο 2 φορές για να πιάσετε το νόημά μου περισσότερο και θα μιλήσουμε, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο για το Πνησία να πω, το επεισόδιο 4 επιτέλους, το φιλμάραμε το επεισόδιο 4 επιτέλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας, για κάντε sub άμα γουστάρετε, κάντε follow, κάντε ό,τι θέλετε, είμαστε και στο TikTok τώρα και στο Instagram, παντού είμαστε. Δεν θα σας αφήσω ησυχία. Αυτά από μένα, πολλά φιλάκια.